Με ρωτάτε αν θα πάρω, αν θα λάβω κάποια πρόνοια για να υπάρξει νομοθετική ρύθμιση για τη μετατροπή όλων των συμβάσεων ορισμένου χρόνου στις οποίες υπηρεσίες καθαριότητας των Δήμων της Περιφερειακής Ενότητας Ηρακλείου Κρήτης, όπως και πανελλαδικά, σε συμβάσεις ορίστου χρόνου. Απάντηση: όχι, δεν θα λάβω καμία τέτοια πρόνοια, δεν θα προωθήσω τέτοια νομοθετική ρύθμιση. Ένα κατηγορηματικό όχι στο αίτημα για μονιμοποίηση των συμβασιούχων στην καθαριότητα του Δήμου Ηρακλείου, όπως και στους υπόλοιπους Δήμους της Κρήτης και της χώρας, είπε από τα έδρανα της Βουλής ο Υπουργός Εσωτερικών Μάκης Βορύδης. Το όχι διατυπώθηκε κατά τη συζήτηση σχετικής επερώτησης του βουλευτή Ηρακλείου του ΚΚΕ Μανώλη Συντιχάκη, ο οποίος ζήτησε την άμεση μετατροπή των συμβάσεων των εργαζομένων από ορισμένου σε αορίστου χρόνου. Οι συγκεκριμένοι εργαζόμενοι στην καθαριότητα των Δήμων, όπως και πολλοί άλλοι από διαφορετικούς κλάδους, βιώνουν χρόνια τώρα αυτό το μαρτύριο της άθλιας εργασιακής ομοιρίας με την απειλή της απόλυσης να πλανάται συνεχώς πάνω το κεφάλι τους. Εμείς ζητάμε να οι συμβάσεις αυτών των ανθρώπων να μετατραπούν σε συμβάσεις αορίστου χρόνου. Μπορεί, αν θέλει, η κυβέρνηση να δώσει λύση για αυτούς τους εργαζόμενους, ακόμα και στα πλαίσια του υφιστάμενου νομικού καθεστώτος. Οι απαντήσεις είναι νομικές, αλλά εγώ θα πάω και πίσω από τον νόμο, στην λογική του, στον λόγο για τον οποίο υπάρχουν όλες αυτές οι διατάξεις που γνωρίζετε, που δεν μου επιτρέπουν να κάνω αυτό που μου ζητάτε να κάνω, αλλά και που αν δεν υπήρχαν αυτές οι διατάξεις, πάλι θα έπρεπε να τις θεσπίσουμε. Εμένοντας την κατηγορηματική άρνησή του για τη μονιμοποίηση των συμβασιούχων, ο Υπουργός Εσωτερικών πέρασε μάλιστα και στην αντεπίθεση, επικαλούμενος το Σύνταγμα και εγκαλώντας το ΚΚΕ ότι ζητά από την κυβέρνηση να παρανομήσει. Γιατί το Σύνταγμα λέει: απαγορεύεται από τον νόμο μονιμοποίηση προσωπικού που υπάγεται στο πρώτο εδάφιο. Το πρώτο εδάφιο είναι η συμβάση ορισμένου χρόνου ή η μετατροπή των συμβάσεών του σε ορίστου χρόνου. Για ομή κοινική άρνηση της κυβέρνησης απέναντι σε εργαζόμενους που καλύπτουν κρίσιμες ανάγκες των υποστελεχωμένων δημοτικών υπηρεσιών, έκανε λόγο σε αιχμηρό τόνο ο Μανώλης Συντιχάκης. Ευκαιρία πριν από 2-3 χρόνια στην αναθεωρητική Βουλή, όταν εδώ έκανε πρόταση το ΚΚΕ να αλλάξει το άρθρο 103 παράγραφος 2. Δεν το κάνατε. Είναι λοιπόν πολιτική σας επιλογή. Θέλετε να συνεχίσετε αυτό το απαράδεκτο καθεστώς των ατομικών συμβάσεων επικαλούμενοι αυτές τις προφάσεις. Η αρνητική απάντηση Βορύδη έρχεται σε μια στιγμή που οι τοπικοί πολιτικοί και αυτοδιοικητικοί φορείς ετοιμάζουν μια πρόταση νομοθετικής λύσης για τη μονιμοποίηση των συμβασιούχων που ζουν υπό ένα ιδιότυπο καθεστώς ομοιρίας.